Ποια καταστροφή, μωρέ. Δεν υπάρχει καταστροφή. Αυτοί είναι ανεγκέφαλοι και δεν ξέρουν τι λένε. Ο κόσμος ξεκινά από την αρχή. Μόνο ο Θεός ξέρει τι θα γίνει. Εγώ δεν πιστεύω κανέναν προφήτη. Πιστεύω μόνο τον Ιησού Χριστό. Που αυτός είπε, μόνο αυτός ξέρει τι θα γίνει. Δεν νομίζω ότι έχω κάνει κάτι σε κάποιον να ζητήσω συγγνώμη. Αντιθέτως, αυτοί μου κάνανε για να ζητήσουν συγγνώμη από μένα. Εγώ δεν χρωστάω συγγνώμη από κανέναν. Τα όνειρά μου, ναι, ήθελα να κάνω κινηματογράφο. Αυτό δεν πρόλαβα να κάνω. Ίσως θα προλάβω να το κάνω. Το τέλος του κόσμου νομίζω ότι θα ήταν μια πολύ όμορφη αφορμή για γιορτή, τουλάχιστον το τέλος αυτού του κόσμου, αν και εντάξει, θα μπορούσε κανείς να πει ότι είναι ωραίος ο κόσμος. Είναι ένα ωραίο μέρος για να γεννηθείς. Εν πάση περιπτώσει, εμείς θα έπρεπε να το γιορτάσουμε. Οπότε θα μπορούσαμε να πάρουμε, να κάνουμε μια πολύ ωραία συνταγή. Να πάρουμε μαγιά από τα μάγια των μάγια και να φτιάξουμε ένα πολύ ωραίο γλυκό, να του βάλουμε πάνω κεράκια και λαμπιόνια που θα τα σβήναμε την ώρα που φάσκαγε αυτός ο έρημος κόσμος. Δυστυχώς νομίζω ότι αυτό που θα στεναχωρηθώ πάρα πολύ, δεν θα προλάβω να έχω δει αν τελειώσει αυτός ο έρημος κόσμος, είναι την ολοκλήρωση του θεάρεστου και εθνικού έργου του Σαμαρά, του Βενιζέλου και του Κουβέλη. Της εξόντωσής μας εννοώ και της εξαθλίωσής μας, έτσι για να μην παρεξηγεύει. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη. Στη σφαίρα του φανταστικού θέλω να ζητήσω συγγνώμη από τη Βασούλα που δεν θα έχουμε προλάβει να κάνουμε ένα παιδάκι. Λοιπόν, αν έρθει το τέλος του κόσμου σε ένα λεπτό, όπως βλέπουμε όλοι ότι θα γίνει, θέλω να προλάβω να φάω ένα σουφλέ σοκολάτα. Γιατί έχω πάρα πολύ καιρό, κάνω δίαιτα και θα ήθελα να το κάνω αυτό. Λοιπόν, εάν επίσης το τέλος του κόσμου έρχεται όπου να είναι, θα ήθελα να προλάβαινα έστω και για μια εμφάνιση να κάνω ένα χορευτικό στο Moulin Rouge. Θα ήθελα να ζητήσω συγγνώμη από το σύμπαν για τη μόλυνση που του έχω δημιουργήσει όλα αυτά τα χρόνια.